Φανταστείτε να είστε μόνοι σε ένα απομονωμένο νησί. Ο άνεμος ουρλιάζει. Τα κύματα χτυπούν αλίπητα τα βράχια και ξαφνικά εξαφανίζεστε. Χωρίς ίχνος. Χωρίς καμία εξήγηση. Αυτό ακριβώς συνέβη στους 3 φαροφύλακες των νήσων Φλάναν. Ένα από τα πιο ανατριχιαστικά μυστήρια στην ιστορία. Και ακόμα, περισσότερα από 120 χρόνια μετά, κανείς δεν ξέρει τι πραγματικά τους συνέβη. Δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος, γιατί θα αποκαλύψουμε τα πιο περίεργα στοιχεία αυτής της ανεξήγητης εξαφάνισης. Στις 15 Δεκεμβρίου του 1900, το υπερατλαντικό ατμόπλοιο Arctor διέπλεε τα νησιά Φλάναν ανοιχτά της Βόρειας Σκωτίας. Ταξίδευε από τη Φιλαδέλφια στο Λί. Τα νερά του Ατλαντικού ήταν αφιλόξενα και ο καπετάνιος του ατμόπλοιου παρατήρησε ότι ο φάρος στα Φλάναν δεν λειτουργούσε. 3 μέρες μετά, το ατμόπλοιο έδεσε στο λιμάνι του Λί και ο καπετάνιος ανέφερε το πρόβλημα στις αρμόδιες αρχές, την Υπηρεσία Βόρειων Φάρων. Αμέσως εστάλει ένα βοηθητικό πλοίο, το Hesperus, για να ερευνήσει τι είχε συμβεί. Το Hesperus έφτασε στα νησιά Φλάναν την επομένη των Χριστουγέννων. Ο καπετάνιος Jim Harvey έκανε σήμα με την μπουρού, εκτόξευσε μια φωτοβολίδα, αλλά δεν πήρε καμιά απάντηση. Ο φάρος ήταν εγκαταλελειμμένος και οι 3 φαροφύλακες, ο James Ducat, ο Thomas Marshall και ο William MacArthur, είχαν εξαφανιστεί. Ο βοηθός φαροφυλάκων Joseph Moore αποβιβάστηκε από το Hesperus και ανέβηκε τα 160 σκαλιά μέχρι τον φάρο. Όταν μπήκε στον φάρο, είδε ότι το ρολόι στην κουζίνα είχε σταματήσει. Το μυστήριο έγινε ακόμα πιο πυκνό όταν στην τραπεζαρία του φάρου βρήκε ένα μισοφαγωμένο γεύμα, μια καρέκλα πεταμένη στο πάτωμα και μια νιτσεράδα. Κάτι που σήμαινε πως τουλάχιστον ένας από τους φαροφύλακες είχε βγει έξω χωρίς να το φοράει. Το μόνο σημάδι ζωής ήταν ένα καναρίνι σε κλουβί. Κάτι είχε συμβεί. Κάτι πολύ σοβαρό. Ο Μουρ επέστρεψε στο Hesperus, ενημέρωσε τον καπετάνιο και ξαναβγήκε στη στεριά με άλλους 2 ναύτες για να ψάξουν πιο προσεκτικά. Στην αποβάθρα, στη δυτική ακτή του νησιού, βρήκαν ένα κουτί με εφόδια που είχε σπάσει και το περιεχόμενό του ήταν διασκορπισμένο τριγύρω. Μία μικρή σιδηροτροχιά στο λιμάνι είχε ξεριζωθεί και τα σίδερά της είχαν στραβώσει. Ένας τεράστιος βράχος, βάρους τουλάχιστον 1 τόνου, είχε πέσει στην αποβάθρα. Κι όλα αυτά σε ένα σημείο 30 μέτρα πάνω από την θάλασσα. Αλλά κανένα ίχνος των φαροφυλάκων. Η επίσημη αναφορά από τον καπετάνιο Χάρβι ήταν ότι μια ξαφνική καταιγίδα προκάλεσε ένα υπερβολικά τεράστιο κύμα που κατάπιε τους φαροφύλακες. Όμως, τα ερωτήματα παρέμειναν. Οι φήμες και οι θεωρίες άρχισαν να φουντώνουν. Κάποιοι έλεγαν ότι ήταν θύματα ενός θαλάσσιου τέρατος, άλλοι ότι απήχθησαν από κατασκόπους ή από ένα πλοίο φάντασμα. Οι ιστορίες έμοιαζαν να αγγίζουν το θρύλο, αλλά και οι πιο λογικές εξηγήσεις έμοιαζαν αδύνατες. Και τότε το ημερολόγιο του φάρου ήρθε στο φως. Οι τελευταίες καταγραφές μιλούσαν για μια τεράστια καταιγίδα, με τον Ντούκατ να είναι σιωπηλός και τον Μακάρθουρ να κλαίει κατά την διάρκεια της. Αλλά υπήρχε και μια άλλη καταγραφή από το ίδιο βράδυ. Η καταιγίδα πέρασε, η ηρεμία επικράτησε. Αυτές οι καταγραφές ανέτρεπαν τις θεωρίες για το τεράστιο κύμα που τους παρέσυρε. Αν κάποιος είχε παρασυρθεί, τότε ποιος ήταν αυτός που έκανε τις καταγραφές στο ημερολόγιο? Αλλά μήπως το ημερολόγιο ήταν ψεύτικο? Η ιστορία δεν τελειώνει εκεί. Κάποιες θεωρίες μιλούν για έναν καυγά, για μια βίαιη σύγκρουση, για φόνο. Ο Μακάρθουρ, ο μεγαλόσωμος φαροφύλακας που συνήθως έλυνε τις διαφορές του με τις γροθιές, μπορεί να είχε προκαλέσει μια βίαιη σύγκρουση που οδήγησε σε 3 θύματα, τα οποία έπεσαν από τους βράχους και χάθηκαν στα νερά του ωκεανού. Αλλά η πραγματικότητα είναι πιο σκοτεινή. Δεν υπάρχουν πτώματα. Δεν υπάρχει τίποτα. Το μυστήριο του φάρου στις νήσους Φλάναν παραμένει ανοιχτό και αβέβαιο και μέχρι σήμερα δεν έχουμε καμία εξήγηση. Ποιοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι? Τι πραγματικά συνέβη εκείνη την παγωμένη νύχτα του Δεκεμβρίου του 1900? Το μυστήριο του φάρου στις νήσους Φλάναν παραμένει ένα από τα πιο ανατριχιαστικά ανεξήγητα περιστατικά στην ναυτιλιακή ιστορία. Ήταν απλά η δύναμη της φύσης που τους εξαφάνισε? Ή μήπως κάτι σκοτεινότερο παραμονεύει σε εκείνα τα απόκοσμα νησιά? 120 χρόνια πέρασαν, μα οι άνεμοι του Ατλαντικού
συνεχίζουν να ψιθυρίζουν το ίδιο αναπάντητο ερώτημα. Τι συνέβη εκείνο το μοιραίο βράδυ? Ίσως να μην το μάθουμε ποτέ. Αν σας άρεσε αυτή η ιστορία, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες που αξίζει να υποθούν και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Στο επόμενο βίντεο θα σας ταξιδέψουμε σε ένα ακόμα μυστήριο που παραμένει άλυτο μέχρι σήμερα.